εταιρεία μας είναι 3 γενιές στον τομέα της εμπορίας, πάντα σεβόμενοι τις αρχές του εμπορίου, σεβόμενοι τον πελάτη. Όλα μας τα οχήματα είναι ποιοτικά ελεγμένα, σε αρίστη κατάσταση. Υπάρχει δυνατότητα χρηματοδότησης και ευκολιών πληρωμής έως 72 δόσεις από 0% προκαταβολή. Είμαστε ανοιχτά όλη μέρα από τις 9 το πρωί έως τις 9 το βράδυ συνεχόμενα. Πρότιμοι να σας εξυπηρετήσουμε, πάντα με χαρά και ευγένεια, σε οτιδήποτε ερώτηση και οτιδήποτε χρειαστείτε είμαστε στη διάθεσή σας. Υπάρχει δυνατότητα αλλαγής του παλιού οχήματος και κατόπιν παραγγελίας οτιδήποτε όχημα το οποίο δεν το έχουμε στην έκθεσή μας, να σας το φέρουμε εντός 5 ημερών το πολύ. Mercedes Cabrio, μόνο 3 ετών, σε αρίστη κατάσταση, με ελάχιστα χιλιόμετρα, full έκδοση, δερμάτινα καθίσματα, ξένων, ζάντες 18, προσφορά μόνο 24 χιλιάρικα. Mercedes V-Class, 6 μηνών μόνο, 2010 μοντέλο, 1700 κυβικά, full έκδοση, προσφορά 22.900. BMW Cabrio, 2006 μοντέλο, 320, σε αρίστη κατάσταση, δερμάτινα καθίσματα, 18 ζάντες, σαν καινούριο, προσφορά 17 χιλιάρικα μόνο. Mercedes E200, σε αρίστη κατάσταση, σε μια σούπερ προσφορά μόνο 17.000 ευρώ. Η λιμουζίνα της Mercedes, η E200. Mercedes Sport, κουπέ δίπορτη έκδοση, σε αρίστη κατάσταση, προσφορά μόνο 18.000 ευρώ τώρα. Mercedes Jeep πετρελαίου, full extra έκδοση, σε υπεραρίστη κατάσταση, προσφορά μόνο 18.000 ευρώ.